από αυτόν τον περιορισμό. Το χιλιομετρικό, έτσι, κύριε Κωνσταντάκη. Ναι. Δεν θα αλλάξει τίποτα. Δεν αλλάζει τίποτα. Ωραία. Έτσι, υπάρχει το θέμα, όπως μου τέθηκε πρόσφατα, για τα καλλιτεχνικά σχολεία, τα οποία κανονικά δεν θα έπρεπε να κουβαλάνε τίποτα, αλλά φαίνεται ότι κουβαλάνε τα καβαλέτα τους κάθε μέρα. Τουλάχιστον η μία από τις τρεις ειδικεύσεις που είναι τα εικαστικά. Αυτό θα πρέπει να το δούμε, αλλά πριν απ' όλα αναρωτιέται κανείς γιατί δεν μπορούν να αφήσουν με ασφάλεια τα καβαλέτα τους στο σχολείο, πράγμα που θα πρέπει να το δούμε με τα σχολεία εμείς. Εντάξει. Το άλλο, κύριε Κωνσταντάτο, το θέμα των χιλιομετρικών αποστάσεων μας λένε ότι είναι διαδημοτικά αυτά τα σχολεία. Δηλαδή είναι μεγαλύτερες οι αποστάσεις όπου παιδιά από άλλους δήμους πάνε σε αυτά τα σχολεία που είναι ειδικά σχολεία. Εκεί τι γίνεται? Τα παιδιά από άλλους δήμους, προφανώς στο βαθμό που περνάνε τα 3,5 ή 5 χιλιόμετρα η απόσταση, δεν θα φυγούν, γιατί προφανώς αν ένα παιδί ξεκινάει, ξέρω εγώ, από το παλιό Φάλιρο για να πάει στο καλλιτεχνικό του Κερατσινίου, προφανώς υπερβαίνει και τα 4,5 και τα 5 χιλιόμετρα, άρα δεν πρόκειται να φυγεί. Το πρόβλημα είναι και υπάρχει στις περιπτώσεις που συγκρίνουμε το παιδί που πηγαίνει σε ένα τέτοιο σχολείο με το παιδί που πηγαίνει στο διπλανό σχολείο γενικής παιδείας. Μιλάω δηλαδή για αστικά κέντρα, όπου πράγματι τα παιδιά που πηγαίνουν σε σχολείο γενικής παιδείας πράγματι έχουν ένα σχολείο κοντά τους σε πολύ μικρότερη απόσταση. Από εκεί και πέρα θα πρέπει να μην βλέπουμε όμως μόνο την Αττική και μόνο τα μεγάλα αστικά κέντρα. Υπάρχουν παιδιά στην υπόλοιπη Ελλάδα που προφανώς εδώ και χρόνια αναγκάζονται να κάνουν αυτά τα χιλιόμετρα με κάποιο τρόπο. Εμείς από την πλευρά μας δεχτήκαμε το αίτημα του Υπουργείου Εσωτερικών για περικοπή των εξόδων και έπρεπε να επιλέξουμε πώς ακριβώς θα την κάνουμε ώστε να είναι το λιγότερο επώδυμη, να το πω έτσι, για τα παιδιά. Θεωρήσαμε ότι παρά να κάνουμε μία οριζόντια αύξηση σε όλα τα υπόλοιπα σχολεία, η οποία θα είχε συνέπειες στο σύνολο της Ελλάδας, θα ήταν απλούτερο προς όρας να δούμε αυτή την αύξηση, η οποία θα επηρεάσει μόνο λιγότερα σχολεία και πολύ συγκεκριμένα. Πάντως θα εξετάσετε, αντιλαμβάνεστε και εσείς έτσι όπως μας το λέτε, ότι γνωρίζετε την ιδιαιτερότητα αυτών των σχολείων. Κοιτάξτε να δείτε. Σαφώς και αναγνωρίζουμε την ιδιαιτερότητα, αλλιώς εξής εξ αρχής θα είχαμε επιβάλει το... Θα το εξετάσετε το τώρα ίδιο αυτό και για τα υπόλοιπα παιδιά, εκτός από αυτά που έχουν ένα όργανο. Κοιτάξτε να δείτε. Η προσπάθειά μας είναι, με δεδομένο το αίτημα του Υπουργείου Εσωτερικών για μείωση του κόστους μεταφοράς, προσπαθούν οι υπηρεσίες του Υπουργείου Παιδείας να βρουν άλλους τρόπους εξοικονόμησης που είναι περισσότερο σε logistics, δηλαδή ηλεκτρονικός τρόπος να βρούμε σύντομότερη μεταφορά για οικονομίες κλίμακος κλπ. Και όχι την περικοπή. Αυτό όμως απαιτεί μια συνεργασία με εταιρείες όπως η Google που έχουν ξεκινήσει. Για να ρωτήσετε τις αποστάσεις. Ο τρόπος δηλαδή, ναι, αυτοματοποιημένα να γίνεται η ασφαλή. Αυτό πότε θα έχει ολοκληρωθεί, κύριε Κωνσταντάτο? Δεν είμαι σε θέση να το γνωρίζω γιατί απαιτεί συνεργασία με τέτοιου είδους εταιρείες. Και δεν είναι στις δικές μου υπηρεσίες. Ξέρω ότι έχει ξεκινήσει, το προσπαθούμε, αλλά αυτή τη στιγμή καταλαβαίνω τους γονείς γιατί σε λίγο θα αρχίσουν οι συζητήσεις για τις συμβάσεις του νέου έτους και αυτό το πράγμα τους απασχολεί πολύ. Όμως προσπαθούμε να βρούμε άλλου είδους λύσεις, αλλά με δεδομένο ότι το Υπουργείο Εσωτερικών ουσιαστικά μας είπε ότι όχι θα μειώσει. Αρχικά είχε συζητηθεί για μείωση. Τελικά αποδέχτηκαν να μην κάνουν μείωση. Όμως από την άλλη πλευρά μπαίνουν και άλλοι ωφελούμενοι. Μάλιστα. Μέσα σε αυτή την ιστορία. Δηλαδή έχουμε το θέμα της μεταφοράς των παιδιών δημοτικού που πηγαίνουν για κολύμβηση, που πηγαίνουν και έρχονται από το σχολείο τους και σιγά σιγά
όχι σιγά-σιγά, με αρκετά γρήγορους ρυθμούς, μπαίνει η προσχολική αγωγή στην υποχρεωτική δημόσια εκπαίδευση. Και τα παιδιά αυτά θα χρειαστούν μεταφορές. Άρα λοιπόν ψάχνουμε να βρούμε τον τρόπο τη χρυσή τομή. Λιγότερο επώδυνο. Κύριε Κωνσταντάτο, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή σας ημέρα. Να είστε καλά. Έχουν τα προβλήματα βέβαια τα παιδιά από τα μουσικά σχολεία. Πάμε να δούμε τώρα.